Λοιπόν, ακούω. Εγώ σας είπα, σαν συγγραφέας δεν έχω πρόβλημα. Ό,τι θέλετε το γράφω. Αλίμονο, τι θα κολλήσουμε τώρα. Ναι, αλλά κάτι για μένα, ναι. Κάτι επάνω μου, κύριε Τζόρο. Να κάνουμε τυμπόλφο. Αποκλείεται. Θα χρειαστούμε πρόβατα, τζοπάνιδες, βοσκοτόπια. Να κάνουμε αυτή. Πώς τη λένε, αυτή, με το αρχαίο όνομα. Μου διαφεύγει. Σύγχρονο ειδήποδα. Όχι, βρε παιδί μου. Θηλυκό όνομα σου λέω. Α, ναι, βέβαια, θηλυκό. Θηλυκό. Τι έχουμε από θηλυκά, ρε Στούφα? Σύγχρονη ηλέκτρα. No. Μίντια. Αυτή να κάνουμε. Αποκλείεται. Θα χάσετε τα λεφτά σας. Δεν έχουμε εδώ ηθοποιούς για τέτοια πράγματα. Εγώ, σαν σκηνοθέτης, λέω να κάνουμε ή δράμα ή κομμωδία. Ναι, αλλά κάτι για μένα. Για επάνω μου. Εντάξει, κούκλα μου, αυτό το είπαμε. Δεν μου λέτε τώρα. Εντάξει. Το κορίτσι το έχουμε, είναι η Λέτα. Το παιδί ποιος θα το κάνει? Ο Άρης. Ποιος Άρης? Ο Γουριώτης. Α, μου κάνει, ωραίος είναι. Βρήκα το θέμα. Εσύ φτωχιά, το παιδί πλούσιο. Α, εγώ πλούσια θέλω. Τότε σε εσύ πλούσια, το παιδί φτωχό. Ωραία, αγάπη μου. Παρακάτω, κύριε Τζόρα. Είπαμε, εσύ πλούσια, το παιδί φτωχό. Και μια νύχτα τον πατάς με το αυτοκίνητό σου. Τελείως? Όχι, Λέτα μου, λίγο. Απλώς το ρίχνεις κάτω. Βγαίνεις, μου, συγγνώμη, τον βοηθάς. Τα πράσινα τα μάτια του σε κατηλώνουν. Παθαίνεις κεραυνοβόλο έρωτα, αργεί ο άνθρωπος. Ωραία. Εσένα όμως, σ' αγαπάει ο Μίτσος. Πρόσεξε, ο Μίτσος ο βιομήχανος. Μόλις μαθαίνει ο άνθρωπος τον ερωτά σου με το φτωχό το παιδί, τι τα θες? Τρελαίνεται, τρελαίνεται. Τελείως? Όχι, Λέτα μου, ατελώς. Απλώς θέλει να εκδικηθεί. Θέλει να σκοτώσει. Να σκοτώσει εσένα, το φτωχό παιδί, τον κόσμο όλο. Όσους σκοτώνει? Κανένα. Κακός. Να σκοτώσει 2-3, όπως στην Αμέρικα. Τι λες και εσύ, ρε Τούφα? Εντάξει, μωρέ, ας σκοτώσουμε 2-3 εκεί πέρα, δεν έγινε τίποτα. Ωραία, μ' αρέσει. Και εμένα. Ωραία. Από σήμερα αρχίζω να γράφω. Άρχισε. Καλή επιτυχία σε όλους. Θα σκίσουμε, αγάπη μου. Αυτό να λέγεται. Και το θέμα μας είναι πρωτότυπο και οι ηθοποιούς καλούς έχουμε. Τέρμα. Η επιτυχία είναι σίγουρη. Βεβαίως, η επιτυχία σίγουρη. Μόνο που θα χρειαζόμασταν μια μικρή προκαταβολίτσα, κύριε Νίκη μας. Γεια. Πόσα? Πόσα, ρε Τούφα? Δεν αργέσαι. Καμιά 30 καφετιά του καθενού εκεί πέρα, έτσι για να αρχίσουμε. Οκ. Με κάνεις τόσο ευτυχισμένη, αγάπη μου. I'm sorry, Mrs. Calliope. I'm sorry.